Ένας στους 10 ασθενείς με ξηροφθαλμία μπορεί να πάσχει από σύνδρομο SJGRN. Παγκόσμια ημέρα. Η έγκαιρη διάγνωση και η υψηλής ποιότητας επαγγελματική φροντίδα είναι εξαιρετικά σημαντικές για τους ασθενείς με σύνδρομο Sjögren. Σύμφωνα με το Παγκόσμιο Ίδρυμα Sjögren, το 2012 ο μέσος εκτιμόμενος χρόνος διάγνωσης ενός ασθενή ήταν σχεδόν 6 χρόνια. Σήμερα, ο μέσος χρόνος διάγνωσης είναι 2-8 χρόνια, ενώ το 75% των οποίων είναι ακόμα αδιάγνωστο. Η έγκαιρη διάγνωση και η υψηλής ποιότητας επαγγελματική φροντίδα είναι εξαιρετικά σημαντικές για τους ασθενείς με σύνδρομο Sjögren, τονίζει και φέτος η ελληνική εταιρεία αντιρευματικού αγώνα, ΕΛ. ΕΑ, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Sjögren, θέλοντας να ενημερώσει και να ευαισθητοποιήσει τις αρχές αλλά και το γενικό πληθυσμό σχετικά με το σύνδρομο SJGRN και να τονίσει την σημαντικότητα της έγκαιρης διάγνωσης της νόσου αλλά και της ανάγκης για υψηλή ποιότητα φροντίδας των ασθενών. Η κύρια προσβολή του συνδρόμου αφορά τους εξωκρινείς αδένες και εμφανίζεται με ξηροστομία και ξηροφθαλμία. Υπολογίζεται ότι ένας στους 10 ασθενείς με ξηροφθαλμία μπορεί να πάσχει από το σύνδρομο SJGRN. Αν και το σύνδρομο SJGRN, όπως τόνισε η κυρία Αθανασία Παπά, πρόεδρος της ΕΛ. ΕΑ, μπορεί να προσβάλλει οποιαδήποτε ηλικία, είναι συχνότερο στις γυναίκες μέσης ηλικίας και η αναλογία γυναικών προς άνδρες είναι 9-1. Στις ΙΤΑΠΑ, περίπου 1% του πληθυσμού των ΙΤΑΠΑ είναι κυρίως γυναίκες που προσβάλλονται από το σύνδρομο Sjögren και το ποσοστό αυτό είναι παρόμοιο με αυτό των γυναικών που πάσχουν από καρκίνο του μαστού. Στην Ελλάδα η συχνότητα των συνδρόμων βρέθηκε στο επίπεδο του 1,5% των ενηλίκων σύμφωνα με πανελλήνια επιδημιολογική έρευνα για τις ρευματικές παθήσεις του Ελληνικού Ιδρύματος Ρευματολογίας. Το σύνδρομο Sjögren ταξινομείται σε πρωτοπαθές και δευτεροπαθές, ανάλογα με το αν εμφανίζεται μόνο του ή σε συνδυασμό με άλλα νοσήματα. Στο δευτεροπαθές Sjögren, οι ασθενείς πριν να εκδηλωθεί το εν λόγω σύνδρομο πάσχουν ήδη και από άλλο νόσημα του συνδετικού ιστού, όπως π. Ρευματοειδή αρθρίτιδα ή συστηματικό ερυθηματώδη λύκο. Και οι δύο τύποι του συνδρόμου κατατάσσονται στις συστηματικές διαταραχές, επειδή μπορεί να προσβάλλουν πολλά όργανα του ανθρώπινου οργανισμού. Τα κυρίαρχα συμπτώματα είναι ξηρά, πρισμένα, ρεθισμένα μάτια ή αίσθημα άμμου στα μάτια. Ξηρό στόμα και ηλεμός, που προκαλεί δυσκολία στη μάσηση και στην κατάποση της τροφής και αναγκάζει τον ασθενή να πίνει συχνά νερό. Αίσθημα κόπωσης, πόνος στις αρθρώσεις και αίσθημα κεκουχίας. Μπορεί επίσης να υπάρχει ξηρότητα στο δέρμα, στο πεπτικό σύστημα, στο εδίο ή στις αναπνευστικές οδούς. Η υπόνοια συνδρόμου SJGRN θα πρέπει να τίθεται από κάθε γιατρό που βλέπει έναν ασθενή με έντονη ξηρότητα των βλενογόνων ή διόγκωση των παροτίδων, φθαλμίατροι, δοντίατροι, ωμέγα-ρολάμδα, παθολόγοι, γενικοί ιατροί κυρίως. Αλφα-μέτονο. Ακολούθως θα πρέπει ο ασθενής να διερευνηθεί για τη διαπίστωση αντικειμενικών σημείων φλεγμονής ή βλάβης των αδένων και να αποκλειστούν άλλα αίτια ξηροστομίας και ξηροφθαλμίας. Θεραπευτικά χορηγούνται ανοσοτροποιητικά φάρμακα ανάλογα με την κλινική έκφραση του συνδρόμου και τα όργανα τα οποία προσβάλλει. Μήμα εκπαστοτμήμα της παθολογικής φυσιολογίας της ιατρικής σχολής του εκπαστοπ-Γ Νήσα, ΕΙΚΟ, με δέλτα αντί των ΚΙΑΘ.
Παθολογικής φυσιολογίας ΕΚΠΑΚΑΠΑΘ. Τζιούμφα παρακολουθείται μεγάλος αριθμός ασθενών με σύνδρομο SJGRN. Γίνεται ενεργός έρευνα και χρησιμοποιούνται όλα τα σύγχρονα πρωτόκολλα για τη διάγνωση και θεραπεία του συνδρόμου. Στην παθολογική φυσιολογία της ιατρικής σχολής του ΕΚΠΑ διεξάγεται μεγάλο ερευνητικό πρόγραμμα για την νόσο με τον τίτλο HARMONICSS.